Καλημέρα. Σκεφτήκα να κάνω ακόμα ένα βίντεο, επειδή τώρα ξύπνησα λίγη ώρα. Και θέλω να πω τα πράγματα που θέλω να πετύχω στη ζωή μου είναι βασικά αν έκαμνα κοπελούθκια, αν έκαμνα εγώ δικά μου μωρά, ας πούμε. Ήταν να τους μάθω όλα τα πράγματα που πρέπει να μάθουν. Ήταν να τους εκπαιδεύσω, ας πούμε, σε πολλά πράγματα. Πράγματα που ακόμα κι εγώ δεν ξέρω. Αλλά ναι, είναι κάτι που θέλω να πετύχω στη ζωή μου, ενώ θέλω να κάνω οικογένεια αλλά δεν ξέρω πώς να φροντίσω την οικογένεια, ενώ δυστυχώς δεν ξέρω. Εχτες που έκανα το βίντεο και είπα ότι απολογούμε για τη συμπεριφορά μου που έγραψα τα πράγματα. Εντάξει, νιώθεις κάπως πιο καλά άμα το πεις, ότι παραδεχτείς, ας πούμε, ότι έκαμες λάθος και ξέρω εγώ. Αλλά δεν το είδε και κανένας, δεν το είδε κανένας το βίντεο, οπότε σε κάποια φάση μπορεί να τα δουν, ξέρω. Ναι.